Κύριε Δήμαρχε, κυρίες και κύριοι, είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που βρίσκομαι εδώ σήμερα για την παρουσίαση αυτού του συλλογικού μας έργου. Ένα έργο που το οφείλουμε βέβαια στην κυρία Σταυρούλα Στεφάνου, που είχε την ιδέα να κάνουμε αυτή τη συλλογική δουλειά. Είναι η δουλειά που ζήσαμε τόσα χρόνια, που αγαπήσαμε πολύ, που τώρα που βρισκόμαστε, γιατί είμαστε όλοι συνταξιούχοι αυτή τη στιγμή από την Ολυμπιακή Αεροπορία και είμαστε κάποιοι του συγγραφείς. Έχουμε εκδώσει αρκετά βιβλία, όλοι από εμάς. Αυτή τη στιγμή λοιπόν που βρισκόμαστε εκτός Ολυμπιακής, αναπολούμε εκείνες τις υπέροχες στιγμές που περάσαμε, πετώντας, πότε είχαμε περιπέτειες, πότε ήταν όλα ομαλά. Πάντως τώρα τα βλέπουμε μόνο τα ωραία. Τα αναπολούμε και με αυτό το βιβλίο που θα πάρετε στα χέρια σας, θα ζήσετε ορισμένες από αυτές τις στιγμές, θα μοιραστείτε δηλαδή τη ζωή μας. Θα ήθελα να γράψω περισσότερα για αυτό το βιβλίο, γιατί πραγματικά είμαι από αυτές που μπήκα στην Ολυμπιακή Αεροπορία το 1966. Ήμουνα μικρή τότε. Μίλες χρόνια. Το λέω με μεγάλο καμάρι, γιατί πραγματικά εκείνη η εποχή ήταν πολύ ωραία για εμάς τους Ιταμένους. Ήταν η χρυσή εποχή που ζήσαμε επί και η εκπαίδευσή μας ήταν πάρα πολύ καλή και το προσωπικό όλο ήταν εξαιρετικά επιλεγμένο και αξιοκρατικά. Θα ήθελα να γράψω περισσότερα σε αυτό το βιβλίο, αλλά εγώ έτυχε μια κάποια στιγμή της ζωής μου, πριν φύγω από την Ολυμπιακή, να γράψω την αεροσυνοδό, που είναι οι εμπειρίες μου από το αεροπλάνο. Άρα το θέμα μου το είχα ήδη εξαντλήσει, οπότε δεν είχα πολλά να πω. Όμως προσπάθησα να βρω στοιχεία που δεν τα είχα γράψει και είναι ορισμένα ανέκδοτα που μου συνέβησαν μέσα στο αεροπλάνο και τέφτησα. Αυτά έχω γράψει εγώ. Για να μην σας κουράζω περισσότερο, θα ήθελα να δώσω το λόγο στην επόμενη κυρία που ακολουθεί. Πάρα πολύ ωραία συνεργαστήκαμε, θα ήθελα να πω, όλοι μας και οι 8. Ήταν και σαν να ήμασταν ένα πλήρωμα που ταξίδευε κάπου και πηγαίναμε και τρώγαμε όπως πηγαίναμε στα... Προϊστάμενο ποιος ήταν? Με μειωμένη σύνθεση. Προϊσταμένη είχαμε πάντα την κυρία Στεφάνου και είχαμε και υπαρχηγό την κυρία Ρεπαπή. Οι δύο αυτές κυρίες αξίζουν ένα θερμό χειροκρότημα. Εργαστήκαμε σκληρά για όλη αυτή την παρουσίαση που είναι εδώ σήμερα. Και κάθε μία με τη σειρά της κάνουμε πάρα πολλά. Εμείς τις ευχαριστούμε. Εύχομαι να απολαύσετε το βιβλίο μας και να ταξιδεύετε, γιατί είναι πολύ ωραία να πετάτε με τα αεροπλάνα, να μην φοβόσαστε. Εμείς